τελευταία μου σειρά φωτογραφίζω, ελέγχω τα όρια μου και τα περιορίζω. Ζωγραφίζω δηλαδή σαν να είναι κομμάτι από μια φωτογραφία. Με ενδιαφέρει να έχει την αίσθηση του αντικειμένου, να φαίνεται σαν φωτογραφία, να είναι έτσι λίγο πιο αντικείμενο, να είναι σαν χώρος μέσα στο χώρο. Για να προσδιορίσεις πιο συγκεκριμένα κάτι που από μόνο του είναι περιορισμένο. Αλλά όχι για να τονίσω κάτι, κυρίως για να ελέγξω ακόμα περισσότερο. Σου είπα, δουλεύω με αυτά τα χρώματα, αυτά τα 4 χρώματα. Το μαύρο δεν το χρησιμοποιώ σχεδόν ποτέ, αλλά έχω πάντα το λάδι δίπλα μου και χαρτί και επιλέγω αυτά τα πινέλα, τα οποία είναι ίσια, κομμένα, με μαλακή τρίχα. Όσο πιο μικρό το πινέλο, τόσο καλύτερη δουλειά γίνεται. Πριν ξεκινήσω, το βουτάω μέσα στο πινέλο για να ζωντανέψει τρίχα. Εγώ σε αυτή την περίπτωση θέλω να κάνω τοπίο. Την τελευταία περίοδο δουλεύω μόνο με τοπίο. Επιλέγω ένα πινέλο που θέλω, το βουτάω στο πινέλο και επιλέγω το χρώμα. Το χρώμα το βασικό εγώ που δουλεύω είναι αυτό εδώ. Βλέπεις? Δουλεύω πολύ αφηρημένα, ξαναβουτάω στο πινέλο μου και βγάζω την αίσθηση που θέλω. Βάφω σε ό,τι πυκνότητα θέλω, σε όποιο σημείο θέλω. Ελεύθερα όμως. Δεν έχω κάποιο σχέδιο στο μυαλό μου. Αυτή η ζωγραφική, όταν δεν βλέπω τίποτα για να ζωγραφίσω, αυτή η ζωγραφική δηλαδή μνήμης, από μια εικόνα που ίσως υπάρχει στο υποσυνείδητό μου, είναι και η πιο ειλικρινή εικόνα. Πιο συναισθηματική, αλλά έχει και μια ειλικρίνεια, γιατί δεν έχω κανένα ερέθισμα από κάπου. Περιποιούμε και ελέγχω πάρα πολύ το βάψιμο μου. Κοφτές, πινελές, αριστερά, δεξιά και κάτω. Έχει σημασία να βάφεις σωστά, φαίνεται μετά αυτό έντονα, πολύ. Σε αυτό που κάνω τώρα, η πρόθεσή μου είναι η ζωγραφική που θα προκύψει να είναι σαν φωτογραφία. Δεν με ενδιαφέρει αν είναι καλή ζωγραφική ή κακή. Με ενδιαφέρει να έχει την αίσθηση και την εντύπωση κάποιος όταν τη βλέπει, ότι βλέπει φωτογραφία και ότι δεν βλέπει ζωγραφική. Το πάνω μέρος του καμβά, επειδή θέλω να έχει έτσι μια πιο δραματική ατμόσφαιρα, χρησιμοποιώ το άσπρο. Το άσπρο το παίρνω κατευθείαν μέσα από την παλέτα μου, γιατί στο πάνω μέρος θέλω πηχτό άσπρο, μια πιο ματ αντίληψη, και όσο κατεβαίνω κάτω θέλω αυτό το άσπρο να μπερδευτεί με το καφέ που είχα μέσα και να δημιουργήσει ματιέρες, μέσα στο άσπρο ματιέρες. Και έτσι σιγά σιγά αρχίζω και χτίζω το τοπίο μου. Έχω δημιουργήσει δηλαδή χοντρικά τον κόσμο. Παίρνω το άσπρο, το τοποθετώ και όσο κατεβαίνω κάτω παίρνει λίγο από το χρώμα της γης. Θα μπορεί να συμβεί βέβαια και το αντίθετο. Εδώ έχουμε αποφασίσει αυτό. Και μετά αρχίζω και πλάθω τα όρια μου.
Αυτό είναι μια ζωγραφική μανιέρα που κάποιος μπορεί να την κάνει όντως μανιέρα και να λειτουργήσει, να δουλέψει. Σε αυτό το χώρο, τώρα που έχω φτιάξει, ενοποιώ τις βαφές εδώ και τα πλασίματά μου τα φτιάχνω με ένα άλλο υλικό, το οποίο μπορεί να είναι χαρτί. Αφαιρώ μάζες χρώματος και μετά με ένα πιο στεγνό πανί αφαιρώ την υγρασία από το καμβά μου και έχω τη δυνατότητα πάλι με ένα μεγαλύτερο πινέλο να στρώσω τα χρώματα. Καθαρό πινέλο, καθαρά χρώματα. Όσο πιο καλό βαμμένο είναι το έργο, τόσο πιο όμορφο δείχνει. Μας ενδιαφέρει να δείχνει όμορφη ζωγραφική, όχι πάντα, αλλά μας ενδιαφέρει να περιποιούμαστε, να δείχνουμε κάτι περιποιημένο στον άλλο. Βαμμένο καθαρά, καλοβαμμένο, ένα περιβάλλον. Εδώ στο κομμάτι της γης θέλω να μπερδευτεί πιο πολύ. Θέλω να μπερδευτεί πιο πολύ για δικούς μου λόγους, γιατί θέλω να κάνω αυτό το ομιχλώδες που έχω στη ζωγραφική μου. Άρα έρχομαι και περνάω τη ζωγραφική μου από πάνω. Με τα υπολείμματα του πινέλου που ήταν πριν. Με ενδιαφέρει να είναι πραγματικό αυτό που κάνω, να είναι δικό μου, κατάλαβες τι σου λέω. Δεν με ενδιαφέρει το πόσο τέλειο δείχνει κάτι. Με ενδιαφέρει να είναι δικό μου, να έχει την προσωπικότητά μου μέσα. Να μην είναι κάτι ξένο, να καταλαβαίνει ο άλλος ότι πρόκειται για μένα. Εμένα η δουλειά μου έχει έντονα το κομμάτι της ατμόσφαιρας. Με ενδιαφέρει δηλαδή να παρουσιάζεται ατμόσφαιρα μέσα από το έργο μου. Νομίζω ότι τώρα είμαι κοντά σε αυτό που θέλω να δείξω. Και κάθετες κουνηλές μετά. Οριζόντια, διαγώνια, κάθετα. Και κλείνω που πάνε με οριζόντια. Οκ. Γιατί... Έρχομαι με πιο χειρονομιακές πινελιές και δημιουργώ το θέμα μου. Τι θέλω να δείχνει. Και στο τέλος έρχεται το σχέδιο. Στο τέλος αποφασίζω τι θα σχεδιαστεί μέσα στο έργο, αφού έχω φτιάξει τον πυρήνα. Τα πρώτα φίλτρα μου, αποφασίζω τι θα σχεδιαστεί από κάτω από αυτό. Αυτό που έχει σημασία είναι όταν διαπραγματεύεσαι μια θεματική εικόνα, από το αν λειτουργείς όντως πάρα πολύ αυθόρμητα και πολύ ελεύθερα σε αυτό που κάνεις. Εμένα με ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή ένα συνδυασμός αυτών των πραγμάτων. Να υπάρχει και ελευθερία, να υπάρχει και το τοπίο που με απασχολεί αυτή την περίοδο. Με απασχολεί σαν αντίληψη. Το δάχτυλο επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό, η αίσθηση δηλαδή με το σώμα σου, το να χρησιμοποιείς το σώμα σου για μένα μέσα στη ζωγραφική είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το καλύτερο πινέλο. Αυτό που δεν σταματάει ποτέ.
Είναι η αίσθηση που αφήνεις όταν τελειώσει το έργο σου στο καμβά. Να υπάρχει, μάλλον, ίσως για πάντα. Μου αρέσει η καθαρή ζωγραφική και μου αρέσει και η σωματικότητα να την χρησιμοποιώ. Που την με ενδιαφέρει να έχει σαν αποτέλεσμα. Το έργο δεν έχει τελειώσει βέβαια από ό,τι είπαμε. Χοντρικά με ενδιαφέρει να έχει αυτή την αίσθηση. Περνάς πολύ ψηλά τα όρια. Σε ενδιαφέρει να είναι καθαρό. Θέλω να πιστεύω ότι είμαστε στην εποχή που μας ενδιαφέρει η αίσθηση πολύ. Ο λόγος που έχει αυτή την αίσθηση της ονειρικής φωτογραφίας είναι επειδή στην πραγματικότητα δεν μπορούμε να έχουμε ακόμα και από μνήμη μια σαφέστατη εικόνα εμπειρίας στο πώς είναι η πραγματικότητα. Ή ακόμα και όταν βλέπουμε την πραγματικότητα, εγώ τη βλέπω αλλιώς και εσύ τη βλέπεις αλλιώς. Η αίσθηση είναι αυτό. Η αίσθηση και η ατμοσφαιρικότητα είναι αυτό που δείχνει το ονειρικό μέσα. Όλο το άλλο, έτσι κι αλλιώς, ο κάθε ένας από μόνος του το βλέπει τελείως διαφορετικά.